Τέσσερις φράγισμα τώρα αυτά. Ας μην τους στείλεις ανωνύμουν. Έτσι. Φοβάμαι ότι πρέπει να πάρεις για το βαθμό. Απλίζα να κάνει Βαριάννα. Μαόν. Τώρα θα πήγε για σένα. Για σένα θα πει. Για σένα θα πει. Διάβασε. And for many years I've greatly appreciated your magazine, Media, and my friend Tony Scorbini's expert. There is one thing I would like to Κατάλαβες. Δεν τρέχω μετά για... Κανόνες. Έτσι σε πράγμα. Τότε ουσιαστικά ήσασταν με τον οργανωμένο. My Greek friends are at organizing events. I have already registered for the National Philatelic Exhibition 101. I would like to congratulate the Hellenic Philatelic Society on its 100 plus 1. Πολύ χύμα διπλωμένα. Εδώ, τα έχω και εγώ πάντα. Εδώ από την άλλη μεριά, βλέπετε ότι έχουμε φακέλους αντίγραμματος. Προφανώς τα χειρονία είναι και τα χειρονία υπάρχει παρέα. Εδώ σε άρχιε που έκανε αρχή. Καλά. Για αυτό που λέει αυτή τη στιγμή. Ένα έφερες μόνο. Άμα το φέρω φωτογραφία θα πει... Έχει πολύ φαντασία. Πολιτισμική εξερεύνηση, ανακάλυψη άλλων. Μετά με πιο μεγάλη θέση με Βολέρια. Αυτό από την Κέλλη και την Ένωση των Ελλάδων. Και επειδή έχει γίνει μια... Ξέρω που έχει πει ο Κάθε πρωί καλέσουμε 9:30 ώρα και πίνω καφέ με τη δουλειά. και κάθεσαι και το... Όλοι. Είσαστε μεταξύ συλλεκτών.
μεταξύ συλλεκτών και κάποιων φίλων. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, καλημέρα σας. Σας καλωσορίζουμε και επισήμως στην έκθεση. Είναι μια πρωτοποριακή διοργάνωση για την οποία θα ακούσουμε κάποια πράγματα σε λεπτομέρεια αργότερα από τον Κώστα. Είναι όμως και μια συμπίπτη η διοργάνωση αυτή και με τα 100 χρόνια της εταιρείας. Άρα λοιπόν έχει και έναν ιδιαίτερο συμβολισμό. Έχουμε τη χαρά και τη τιμή να έχουμε σήμερα τον Υπουργό, τον κύριο Παύλο Γερουλάνο. Έχουμε τον Πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου των ΕΛΤΑ, των Ελληνικών Ταχυδρομείων, τον κύριο Δανιήλ Μπερναρδού. Να ξεκινήσουμε ένα σύντομο χαιρετισμό από τον Πρόεδρο της εταιρείας και της Οργανωτικής Επιτροπής, τον Αντώνη Μανολούδη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπητά μέλη, αγαπητοί φίλοι της Ελληνικής Φιλοτελικής Εταιρείας, σας καλωσορίζουμε θερμά στα εγγένεια της Εθνικής Φιλοτελικής Έκθεσης με την υψηλότατη συμβολική ονομασία 101, μιας ιδιαίτερα σημαντικής εκδήλωσης που σηματοδοτεί τη συμπλήρωση 100+1 χρόνων από την ίδρυση της εταιρείας μας, η οποία τελείως συμπτωματικά καταλαβαίνετε, πραγματοποιήθηκε τέτοιες μέρες που διανύουμε σήμερα. Η Ελληνική Φιλοτελική Εταιρεία, εδώ και 101 χρόνια, μέσα από τη δράση των μελών της, υπηρετεί με συνέπεια τη μελέτη, την έρευνα και τη διάδοση του ελληνικού γραμματοσύμου, διαφυλάσσοντας την ιστορία, τον πολιτισμό και τη γνώση, όπως αποτυπώνται στα γραμματόσημα και τα ταχυδρομικά τεκμήρια, και συμβάλλει καθοριστικά στην ανάπτυξη και διάδοση του συλλεκτικού πνεύματος. Η σημερινή έκθεση αποτελεί ένα φόρο τιμής σε όλους όσοι εργάστηκαν και προσέφεραν κατά τη διάρκεια αυτών των 101 ετών, αλλά και μια γέφυρα προς το μέλλον, με στόχο να εμπνεύσει τις νεότερες γενιές, ώστε να έρθουν σε επαφή και να αγαπήσουν το ελληνικό γραμματόσημο και το φιλοτελισμό γενικότερα. Η έκθεση είναι η κορονίδα των επαιτειακών μας εκδηλώσεων, η οποία έρχεται σε συνέχεια της συμπλήρωσης των 100 χρόνων από την έκδοση του περιοδικού Φιλοτέλεια, η οποία τιμήθηκε με την αναμνηστική έκδοση ενός φυλαρίου από τα ελληνικά ταχυδρομεία το 2024, την έκδοση ενός επαιτειακού λευκόματος, για την οποία ενεργοποιήθηκε σχεδόν το σύνολο του ελληνικού φιλοτελικού κόσμου και κορυφώνεται την Παρασκευή 5 Ιουνίου σε μια ιδιαίτερα τιμητική βραδιά αντάξια της ιστορίας μας. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε όλους για την παρουσία σας και σας ευχόμαστε μια ευχάριστη περιήγηση στα εκθέματα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Όλοι γνωρίζουμε ότι ο κύριος Γερουλάνος προέρχεται από μια οικογένεια με μακρά συλλεκτική παράδοση και προσφορά στον πολιτισμό. Δεν ξέρω πόσοι γνωρίζετε ότι είναι και ο ίδιος συλλέκτης. Οπότε θέλουμε με αυτή του την ιδιότητα να έρθει κοντά μας, να μας απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Αν ξέρω κάποιους από εσάς εδώ είναι ακριβώς επειδή και εγώ είμαι συλλέκτης και δεν είμαι εδώ ως συλλέκτης γραμματοσύμου. Η συλλογή μου των γραμματοσύμων είναι πολύ περιορισμένη. Είμαι εδώ όμως ως συλλέκτης, ο οποίος αποφάσισε μια μέρα όταν γεννήθηκε η κόρη του να μαζέψει τα pins τα οποία δημιουργήθηκαν για τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004. Λέω κάτσε να της αφήσω κάτι να μείνει. Δεν φαντάστηκα ποτέ ότι αυτό θα προχωρούσε σε έναν πολύ ακριβό εθισμό, ακριβώς σε χρόνο και σε χρήμα. Μάζεψα ό,τι πιν μπορούσα να βρω, ό,τι απόχρωση από πιν μπορούσα να βρω, ό,τι διαφορετικό, ό,τι λάθος, ό,τι πιν το οποίο είχε τυπωθεί, το λάθος πράγμα, στη λάθος πλάτη. Και μετά από τόσα χρόνια η συλλογή αντί να πάει στην κόρη μου θα πάει στο Μουσείο Μπενάκη. Αριθμεί αυτή τη στιγμή περίπου 10.000 κομμάτια, το οποίο ναι, εντυπωσιακό. Εκεί βεβαίως το πρώτο πράγμα το οποίο εμένα τουλάχιστον με τράβηξε ήταν το κυνήγι. Να βρεις εκείνο το κομμάτι το οποίο δεν έχει κανείς άλλος, εκείνο το κομμάτι το οποίο είναι ιδιαίτερο. Και βεβαίως καθώς έψαχνα όλο και έβρισκα και άλλα πράγματα και μεγάλωνε η συλλογή και πήγαινε προς άλλες κατευθύνσεις και τα πράγματα έγιναν άσχημα, άρχισα να αγοράζω ακόμα και για φίλους μου πράγματα, εάν ήξερα ότι εκείνοι ενδιαφέρονται για κάτι.
πάση περιπτώσει, κάθε φορά που αγόραζα κάτι, ήθελα να το βάλω πίσω στη συλλογή, να δω πώς ταιριάζει με τα άλλα, αν υπήρχε κάποιο λάθος το οποίο μπορούσε να μου εξηγήσει, πώς τα φτιάχνανε τα pins κτλ. Και το έψαχνα το πράγμα και το χαιρόμουν. Πρόσφατα έχασα τον πατέρα μου, ο οποίος επίσης ήταν συλλέκτης. Εκείνος μάζευε σφραγίδες. Αυτό ήταν η βασική του συλλογή και είχε μια εντυπωσιακή συλλογή, την οποία δυστυχώς πούλησε κάποια στιγμή που χρειαζόταν τα χρήματα για μια σειρά από λόγους. Και τέλος πάντων όμως ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα συλλογή, η οποία μάλιστα τώρα που συρρυκνώνεται η ζωή στην περιφέρεια είναι ακόμα πιο ενδιαφέρουσα, γιατί πολλά από τις σφραγίδες τότε έχουν εξαφανιστεί. Αυτό που βρήκα όμως στην κατοχή του ήταν δύο πράγματα. Επειδή ήταν και συλλέκτης προσκοπικών γραμματοσύμων, είχε μαζέψει τα φυλάδια από δύο λέσχες που βγάζαν κάθε μήνα, δύο λέσχες μόνο αφιερωμένες στο προσκοπικό γραμματόσημο παγκοσμίως. Στην Αγγλία και οι δύο, και έβγαζαν κάθε μήνα ένα φυλάδιο για τα πράγματα που είχαν βρει, για το ποιος βγάζει προσκοπικά γραμματόσημα κλπ. Αυτό ήταν το ένα κομμάτι. Το άλλο κομμάτι που βρήκα είναι μια μελέτη που του είχε χαρίσει κάποιος με τους Ερμίδες. Αυτός ο άνθρωπος είχε κάτσει να δει πώς τους φτιάχνουν τους Ερμίδες σε κάθε εποχή, πώς μπορεί μια απόκριση ενός Ερμή να εξηγείται με τον α ή τον β τρόπο. Τα πάντα. Είχε κάτσει και είχε αφιερωθεί, είχε δώσει όλη τη ζωή σε αυτό το πράγμα και άφησε πίσω του αυτή τη μελέτη. Τότε συνειδητοποίησα το εξής. Το κυνήγι είναι μέρος της μαγείας της συλλεκτικής. Το δεύτερο κομμάτι, μάλλον συνειδητοποίησα πρώτα απ' όλα ότι υπάρχουν και πιο τρελοί από μένα. Αυτό ήταν η μεγάλη ανακούφιση. Το δεύτερο όμως είναι ότι εκτός από τη μαγεία του κυνηγιού, αυτό το οποίο είναι πάρα πολύ, που σε γεμίζει πολύ, είναι να γυρίσεις πίσω στο σπίτι σου μετά το κυνήγι και να δουλέψεις πάνω στα καινούργια πράγματα που έχεις βρει. Πώς θα τα εκθέσεις, πώς θα τα αποθηκεύσεις, πώς θα τα καταγράψεις, αν η περιγραφή σου είναι σωστή. Τι γλώσσα θα χρησιμοποιήσεις ανάλογα με αυτές που είναι. Το οποίο, ας πούμε, έχει και ελληνικά και αγγλικά και πώς θα μπορείς να κάνεις κάτι το οποίο είναι ολοκληρωμένο και ο άλλος που θα το βρει να καταλάβει τη δουλειά που έχεις εσύ αφιερώσει. Ένα λοιπόν κομμάτι είναι το κυνήγι. Αλλά το δεύτερο κομμάτι είναι αυτή η ηρεμία που σου δίνει όταν γυρνάς πίσω στο σπίτι σου και απομονώνεις από τον υπόλοιπο κόσμο και ξαναβρίσκεις την ισορροπία σου με τη δική σου την πραγματικότητα. Αυτό το κομμάτι της συλλογής, εγώ δεν το είχα συνειδητοποιήσει όπως το έχω συνειδητοποιήσει πρόσφατα, το οποίο το καλλιεργώ ακόμα περισσότερο. Οπότε δεν θα έλεγα ότι ο φιλοτελισμός λοιπόν είναι μόνο κυνήγι, αλλά είναι και ένας ενεργητικός διαλογισμός. Είναι η ώρα που μπορείς να μείνεις με τον εαυτό σου, να αφήσεις τον κόσμο πίσω σου, να αφιερωθείς τόσο πολύ σε ένα πράγμα που που η υπόλοιπη σου ζωή να έρθει πάλι σε μια ισορροπία. Και αυτό είναι ένα πανέμορφο συναίσθημα, το οποίο δεν ξέρουν από συλλογές, μάλλον δεν το έχουμε ζήσει ποτέ, αλλά είναι και αυτό το οποίο νομίζω ότι μας κάνει τελικά να αφιερωνόμαστε με τόσο πάθος και με τόση αιμονή στο να βρούμε το κάτι το οποίο θα προσθέσει μια διαφορετική ματιά στο τι έχουμε κάνει. Και αυτή η ομορφιά είναι πραγματικά μοναδική και όποιος δεν την έχει ζήσει, το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Άρα πιστεύω ότι βρισκόμαστε σε ένα κλαμπ ανθρώπων οι οποίοι όχι μόνο θέλουν να χρησιμοποιήσουν τη συλλογή για να ξαναβρούν τη δική τους ισορροπία, αλλά θέλουν να το κάνουν αφήνοντας και κάτι πίσω τους, το οποίο να καταγραφεί στην ιστορία. Και αυτή είναι για μένα η ομορφιά της συλλογής. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Είναι μεγάλη μου τιμή και συγχαρητήρια για το υπέροχο έργο του οποίου κάνετε. Εσείς κάνετε το κυνήγι σας, έχει κάτι να σου πει στην εταιρεία του Πρόεδρου. Ελπίζουμε είναι στα συλλεκτικά σας ενδιαφέροντα. Είναι μια βινιέτα η οποία είναι από την συνεδρίαση της Ολυμπιακής Επιτροπής του 1894. Ελπίζουμε στο κυνήγι σας. Άρα δεν την έχετε συναντήσει στο κυνήγι. Αυτό είναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γι' αυτό σας ευχαριστώ. Μας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ντρέπομαι να το πάρω. Αυτό το ακόμα καλύτερο. Έχετε, ελπίζω να έχετε. Έχουμε.
Ξέρετε γιατί χρησιμοποιήθηκε αυτή, πώς χρησιμοποιήθηκε? Υπάρχουν δύο γνώμες, ίσως να ισχύει και οι δύο. Η μία ότι έχει χρησιμοποιηθεί στην αλληλογραφία, στους φακέλους, και ένα καινούργιο το οποίο το έμαθα σήμερα, ότι κάποιοι το χρησιμοποίησαν και σαν ως κοντάρδε. Στο Πέτρο. Άρα είναι εκεί που παντρεύονται οι δυο μου συλλογές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Πραγματικά και ό,τι μπορώ να βοηθήσω. Εύχομαι στις συλλογές σας το καλύτερο. Πολλά αποκτήματα. Σας ευχαριστώ. Όχι άλλα, με χωρίς γυναίκα. Και αυτό είναι κάτι άλλο το οποίο συμμεριζόμαστε όλοι. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Δύο κουβέντες και από τον κύριο Μπεναρδού. Καταρχάς, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Κύριε Υπουργέ, είπατε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα σχετικά με την τάση να συλλέγουμε αντικείμενα, οτιδήποτε. Ήθελα να σας πω ότι εγώ ανέλαβα πριν από 3 χρόνια πρόεδρος του ΕΛΤΑ και το πρώτο που αντιμετώπισα με μεγάλη έκπληξη είναι ότι, δεν ξέρω αν το ξέρετε, οι περισσότεροι πιθανόν να το ξέρετε, ότι υπάρχει ένα μουσείο ταχυδρομείου, το οποίο είναι σε μια υποβαθμισμένη αίθουσα, σε ένα πολύ κεντρικό σημείο της Αθήνας, είναι δίπλα στο Καλιμάρμαρο. Έχει ανεκτήμητα αντικείμενα μέσα, έχει ακόμα και το χρηματοδοτικό του Καποδίστρια και έχω γίνει από τότε, είμαι obsessed, είμαι κυριολεκτικά, θέλω αυτό το κόσμημα, θα έλεγα, να φύγει από εκεί και να μεταφερθεί σε έναν χώρο αντάξιο των αντικειμένων που έχει μέσα και αντάξιο της ιστορίας γενικότερα των 200 χρόνων των ΕΛΤΑ. Τα ΕΛΤΑ δημιουργήθηκαν το 1828, κλείνουμε 200 χρόνια σε 1,5 χρόνο περίπου, με το ιδρυτικό μανιφέστο του Καποδίστρια το έχω στο γραφείο μου και είναι πραγματικά, είμαι υπερήφανος που αυτή η ιστορία συνεχίζεται και κρατάει 200 χρόνια. Έχω επισκεφθεί μουσεία ταχυδρομείων σε διάφορα μέρη της Ευρώπης και πραγματικά είμαστε στο κατώτερο σημείο και οι πολιτικοί μπορούν να βοηθήσουν και σε αυτή την κατεύθυνση και κύριε Γεροδάνο, αφού έχετε ευαισθησία γενικότερα με αυτό, νομίζω ότι θα μπορέσετε και εσείς να δώσετε μια όθηση σε αυτή την ιστορία. Κάνουμε μια προσπάθεια με το Υπουργείο Ψηφιακής, στο οποίο ανήκει αυτή τη στιγμή το ταχυδρομείο, να μεταφερθεί. Είμαστε σε μια διαδικασία. Εγώ θα αποχωρήσω από τα ΕΛΤΑ σύντομα. Ελπίζω ο επόμενος πρόεδρος να το συνεχίσει. Αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο έχει σχέση με τον φιλοτελισμό γενικότερα και το δεύτερο είναι η προσπάθεια εκπαίδευσης στα σχολιά σχετικά με το γραμματόσημο. Δηλαδή, μια ιδέα προσπαθούμε να αναπτύξουμε με το Υπουργείο Παιδείας είναι να φέρουμε ακόμα και στα δημοτικά σχολεία την ιδέα της δημιουργίας του γραμματοσύμου, να κάνουμε ενδεχομένως κάποιους διαγωνισμούς δημιουργίας του γραμματοσύμου και επίσης και με αυτόν τον τρόπο να μην γίνει μόνο μια υπόθεση που αφορά τους συλλέκτες εδώ, αλλά να είναι κάτι ευρύτερο το οποίο έχει χαθεί, γιατί έχει χαθεί και η επιστολική δραστηριότητα. Δεν στέλνουμε πια γράμματα, στέλνουμε πάρα πολύ λίγα. Και συγχρόνως να αναπτύξουμε μια άλλη συλλογή πολύ σημαντική, είναι η καρποστάλη. Η καρποστάλη είναι κάτι το οποίο έχει σχεδόν εξαφανιστεί, αλλά είναι ένα κομμάτι το οποίο έχει ουσία και θα μπορούσε να αποτελέσει και στο μέλλον ένα κομμάτι επικοινωνίας πέρα από τα email και από οτιδήποτε έχει σχέση με την ηλεκτρονική επαφή. Συγχαίρω την εταιρεία για τη δουλειά που κάνει. Είχατε κάνει και μια μεγάλη έκθεση που είχαμε βοηθήσει στη Θεσσαλονίκη προδιετία σχεδόν, όπου εκεί υπήρχε συμμετοχή και από ξένους συλλέκτες. Είδαμε εντυπωσιακά πράγματα και σας προτρέπω να το συνεχίσετε και
αυτό που λέμε για τις συλλογές γενικότερα, έρχονται διάφοροι συλλέκτες και μου λένε έχουμε την γραμματογραφία, θέλουμε να σας τα δώσουμε, να τα βάλουμε κάπου. Δεν έχουμε πού να τα βάλουμε αυτή τη στιγμή. Θα πρέπει λοιπόν να δημιουργήσουμε τους χώρους που να μπορούν αυτές οι συλλογές, οι σημαντικές, κάπου να συνεχίσουν να υπάρχουν. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και σας εύχομαι καλή επιτυχία στο έργο. Λοιπόν, ο κύριος Νίκος Ανδριώτης, ο αντιπρόεδρος της Ομοσπονδίας, εκ μέρους της Ομοσπονδίας, μας πει δύο κουβέντες. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, με ιδιαίτερη τιμή παρευρίσκουμε σήμερα στα εγγένεια της Πανελλήνιας Φιλοτελικής Έκθεσης 101, εκπροσωπώντας την Ελληνική Φιλοτελική Ομοσπονδία ως αντιπρόεδρος της. Η ίδρυση της Ελληνικής Φιλοτελικής Εταιρείας το 1925, πριν 101 χρόνια, σηματοδότησε την παρουσία του οργανωμένου φιλοτελισμού και την απαρχή μιας φιλοτελικής συμμετοχής Ελλήνων φιλοτελιστών σε διεθνείς φιλοτελικές εκθέσεις μερικά χρόνια αργότερα. Ο φιλοτελισμός αποτελεί περισσότερο από μια δημιουργική, ψυχαγωγική ανασχόληση, είναι η έρευνα και η μελέτη του κοινωνικού, οικονομικού και ιστορικού περιβάλλοντος, όπως αποτυπώνεται μέσα από την γραπτή επικοινωνία σε φιλοτελικά αντικείμενα. Μέσα από τα εκθέματα της 101, οι επισκέπτες μπορούν να δουν τις ιδεολογικές, καλλιτεχνικές και κοινωνικές τάσεις κάθε εποχής, καθώς και τα συναισθήματα, τις σκέψεις, τις αγωνίες και τις ελπίδες όσων στέλναν μέσω ταχυδρομείου ένα γραπτό κείμενο. Για αυτούς τους λόγους, η Ελληνική Φιλοτελική Ομοσπονδία πιστεύει ο φιλοτελισμός έχει σημασία για όλους. Είμαι πεπισμένος για την επιτυχία της εμβληματικής και εορταστικής Πανελλήνιας Φιλοτελικής Έκθεσης 101. Σας ευχαριστώ. Είπαμε στην αρχή ότι είναι πρωτοποριακή η έκθεση, εισάγει κάποιες καινοτομίες για τις οποίες περισσότερα πράγματα θα μας πει ο Κώστας ο Καζάπης. Ακούγοντας τους προηγούμενους ομιλητές και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας, κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε του ΔΣ Δελτα, μας τιμάτε πραγματικά και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι μου έχουν πει να πω κάποια τεχνικά θέματα, αλλά δεν μπορώ να αποφύγω να επανέλθω λίγο σε αυτά που άκουσα από τους δύο ομιλητές μας προηγούμενους. Αλλά από την άλλη μεριά δεν μπορώ να μιλήσω και τίποτα για τις σχέσεις που έχουμε με τις συζύγους μας, γιατί είναι σύζυγός μου Βαρούσα. Θα το αποφύγω. Όσο για το Φιλοτελικό Μουσείο, κύριε Βερναδούτ, κάντε κάτι. Προσπαθώ. Λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ για ένα λόγο. Κάναμε αυτή την πολύ ωραία έκθεση που νομίζουμε εμείς ότι είναι πολύ ωραία, μην είναι πολύ ωραία, αλλά θέλουμε να τα ακούσουμε και από εσάς στο τέλος, η οποία έχει το εξής χαρακτηριστικό. Αυτά που βλέπετε δεν είναι ακριβώς αυτά που πρέπει να δείτε, είναι περίπου αυτά που πρέπει να δείτε. Με ποια έννοια? Ότι σε κάθε πλαίσιο έχουμε μια διαφορετική συλλογή, μια περίληψη, ένα highlight μιας συγκεκριμένης συλλογής. Όμως μπορείτε με το κινητό σας, στο QR code που βλέπετε πάνω αριστερά στο πλαίσιο, να δείτε ολόκληρη τη συλλογή. Και αν δεν σας παίρνει ο χρόνος ή το κινητό είναι πολύ μικρό για να δείτε μια συλλογή, τότε μπορείτε να επισκεφτείτε το website και να δείτε όλες τις συλλογές, γιατί είναι όλες αναδειμένες στην πλήρη τους μορφή στο διαδίκτυο. Άρα, εδώ μέσα έχουμε 101 διαφορετικά θέματα, γιατί είχαμε αποφασίσει, λόγω του περιορισμένου χώρου, δεν είναι όπως το Ζάπιο του 2021 που είχαμε 3.000 τετραγωνικά στη διάθεσή μας, εδώ έχουμε 360 περίπου. Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε? Δεν θέλαμε να φέρουμε λίγα θέματα, θέλαμε να ικανοποιήσουμε αυτούς που θα έρθουν στην έκθεση να δουν τη μεγάλη ποικιλία του φιλοτελισμού. Ο φιλοτελισμός δεν αρχίζει και δεν τελειώνει πουθενά. Ο φιλοτελισμός δεν είναι γραμματώσιμο. Ο φιλοτελισμός είναι να διηγηθούμε μια ιστορία. Και την ιστορία αυτή μπορούμε να τη διηγηθούμε και με αντικείμενα πριν από τα γραμματώσουμε. Πολύ πριν από τα γραμματώσουμε. Έχουμε δει συλλογές με γράμματα από τη Βενετία του 1200, 1300. Να μην πω περισσότερα, τα ξέρετε.
Καλώς ορίσατε λοιπόν, σας ευχόμαστε καλή περιήγηση και σας ευχαριστούμε και πάλι που είστε μαζί μας σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Ελπίζουμε να σας δούμε όλους την Παρασκευή το βράδυ στο Πετειακό Δείπνο. Όποιος δεν έχει επιβεβαιώσει, ας το κάνει. Και αν θέλετε να παραμείνετε για μια μικρή ξενάγηση. Ναι. Μια που είμαστε εδώ πέρα. Ναι. Πώς θα αναλάβεις. Οπότε ακολουθούμε τον Κώστα και όποιος άλλος θέλει να ακούσει περισσότερες λεπτομέρειες. Και όποιος άλλος θέλει να ακούσει περισσότερες λεπτομέρειες. Ποιον από όλους. Α, αυτός ένας. Ποιος από όλους, Γιάννης ή Μαρίνος. Γιάννης. Αυτός από όλους. Γιάννης και είναι του 40. Ναι. Αν και ο δικός του πατέρας ζούσε τότε, ο Μαρίνος ο Γερουλάνος ζούσε μέχρι το 50 κάτι. Στη συλλογή του τηλεγραφού ιστορικό. Αλλά θα βρείτε και από την Πενάκη, θα βρείτε Στρέιν. Λέω επειδή είστε εσείς εδώ πάνω. Όχι, ενώ αυτοί είναι όλοι, όσο παππούς μου είναι ο Γερουλάνος. Ευχαριστούμε, κύριε. Η διάταξή μας ξεκινάει από εδώ. Δεν θα σας επανεπιστήσω, απλώς να σας πω ότι εδώ έχουμε αυτά που είπα πριν, τα προγραμματοσυνικά, δηλαδή πριν από το 1861, κατά τις πολύ ωραίες συλλογές. Εδώ θα βρείτε πραγματικά πιθανότατα τις φραγίδες που μάζευε ο πατέρας σας. Δεν νομίζω ότι πήγαινε τόσο παλιά. Αυτό που με ενδιέφερε ήταν τα υποκαταστήματα. Δηλαδή ότι ένα χωριό έχει ένα υποκατάστημα, αν είχε κλείσει το υποκατάστημα στο χωριό. Σε ποιο χωριό εξυπηρετεί? Ναι, ποιο χωριό ήταν. Το έψαχνε που στην Ελλάδα βρίσκεται και έτσι παρακολουθούσε. Πάντως εδώ είναι η ροή του κράτους. Της ιστορίας του κράτους. Ξεκινώντας από αντικείμενα από το 1820 και 1830. Και πηγαίνουμε σιγά σιγά. Πολύ ενδιαφέροντα τα νησιακά που ήταν σε αυτή τη μεσοκατάσταση που ήταν ελληνικά λαϊκατικά. Πριν γίνουν ελληνικά το 1964. Ένα πάρα πολύ ωραίο έκθαμα με ξένα γραμματόσημα. Δεν ήταν ο διαπλατός γράμμας, αλλά ξένα γραμματόσημα από ένα συλλέκτη ο οποίος πρώτο εμφανιζόμενο έκανε τη λέκτριξη και μας έφερε όλα τα αναμνηστικά γραμματόσημα μέχρι το 1896. Από σημαντικές εκδόσεις δηλαδή. Θα δείτε γραμματόσημα αμερικάνικα. Και τι ας πούμε έψαχνε τα αμερικάνικα, δηλαδή ήθελε να διαπιστώσει με ποια λογική ξεκίνησε το αναμνηστικό γραμματόσημα. Δηλαδή όχι το γραμματόσημα που έδειχνε τη φάτσα του βασιλιά ή του ανώτατου άνθρωπο, όπως ήταν δοκίμια. Το ΔΟΕ τι σημαίνει? Διεθνής οικονομικός έλεγχος. Και όχι Διεθνής Ολυμπιακή. Όχι. Γιατί αμέσως δεν άπτεται το ενδιαφέροντα. Θα άνοιγε η συλλογή μου σε άλλο πράγμα. Από το 1880-1890. Η δεύτερη ελληνική έκδοση είναι η καλύτερη παλαιστή. Με κάποιες σφραγίδες ιδιαίτερες, χειρόγραφες. Αυτό δείχνει το έκθεμα. Το έκθεμα δείχνει μόνο χειρόγραφες σφραγίδες πάνω στο Πατρίδα. Στο γραμματόσημο. Λιξούρι. Θα σας πω άλλη φορά. Συγκεκριμένα. Λιξούρι. Κάρτες Κρήτης. Παλιές. Αυτά ποιο είναι του Γιώργου? Όχι. Ο Γιώργου ήταν το φίλο. Α, ναι. Ποιο το ΔΟΕ? Το φίλο. Έλα, το δικό των Ερμίδων. Συνεχίζουμε με άλλα εκθέματα. Εδώ αυτό έχει σχέση με αθηναϊκή αλληλογραφία, δηλαδή σημαντική αλληλογραφία σημαντικών ανθρώπων μέχρι το γύρισμα του αιώνα.
στις σιδηροδρομικές σφραγίδες, γιατί υπάρχει ένας πλούτος θεμάτων. Τα έχουμε διατάξει κατά κάποιο τρόπο χρονολογικά για να έχουμε μια σειρά. Είναι και πολύ ωραίος τρόπος έκθεσης. Το συνηθίζουμε έτσι. Όχι, αλλά είναι και φτιαγμένο έτσι που να μπορείς να το παρακολουθήσεις. Μια ναυτιλιακή εταιρεία που είχε πάρα πολλά πρακτορία, ενός Σκοτσέζου, πάρα πολλά πρακτορία στην Ελλάδα και εκτός Ελλάδος. Μπαίνουμε σιγά σιγά σε θέματα λίγο την Αυστραλία και τη Λορένη στη φάση του παγκοσμίου πολέμου. Αλλά αυτά είναι ξένα γραμματόσημα. Αυτά είναι ξένοι φάκελοι. Άρα δεν είναι μόνο το ελληνικό γραμματόσημα. Τα περισσότερα έχουν σχέση με Ελλάδα. Αυτό είναι. Ναι, είναι Έλληνες συλλέκτες. Έχουμε και ξένους συλλέκτες, οι οποίοι αρκετοί από αυτούς δεν μας στείλουν, δεν θέλανε σε αυτή τη διαδικασία. Είναι και λίγο υπόλοιποι, τα έχουμε βάλει online. Προσπαθούν να κάνουν αυτή τη γέφυρα μεταξύ των δύο πολιτισμών, δηλαδή αν η Ιταλία με Ελλάδα. Και αντίστοιχα η Θεσσαλονίκη, μια καταπληκτική συλλογή Θεσσαλονίκη, που είναι ολόκληρη δεν είναι μόνο η Παναγία περίπτωση, κάποια σημαντικά πράγματα. Αυτό είναι ρώσικο γραμματόσημα εδώ, αυστριακό γραμματόσημα εδώ, αυτό καθορίζεται. Εδώ μπαίνουμε στην Κρήτη. Είναι κάποιες πρώτες προσπάθειες για μάλλον φιλοτελικά κατασκευάσματα. Λιγότερο τους Ιταλίους και τους Ρώσους. Αυτό συγκεκριμένα είναι ρώσικης εκμέσεως, αλλά έχει σε διάφορα γραφεία. Και ήταν υπό ποια κατοχή. Ήταν ακόμα έτσι. Ξέρανε που θα μ' Αλλά βλέπω και Italian Post Office στα Χανιά. Ναι. Αυτό είναι μια ειδικότερη συλλογή για το ιταλικότερο τρόπο. Δηλαδή, πράγματα που είναι πάρα πολύ δύσκολα κομμάτια, δεν τα βρίσκεις. Δηλαδή, μπορεί να υπάρχουν... Να σας κουράζω πίσω. Πιο γρήγορα μόνο τι να κάνει, ξέρω. Ναι, να κάτι συγκεκριμένο έτσι. Είναι στα ιδέα, ήταν ιδιαίτερος. Δεν βρήκα δικά του πολλά γραμματόσημα. Εσύ θα το πεις. Αυτό ήταν η πλάκα. Έστα να γίνεται μια σχεδιαζόμενο από την Ευρώπη να ξαναγίνει το Ολυμπιακό πνεύμα, να ξαναρχίσουν οι αγώνες. Χτίστηκε με την βοήθεια των αδέλφων Ζάπα το Ζάπιο. Να στείλω και όλα τα στοιχεία. Το οποίο Ζάπιο... Αν έχεις κάρτα, δώσε Σοφία κάρτα. Το οποίο Ζάπιο, ειδικά στη δεύτερη Ολυμπιάδα του 1906, συνέβαλε και ο προπάπους του Υπουργού, ο Στρέιτ, ο οποίος αποφάσισε, έδωσε εγκύκλιο και διαταγή να γίνει το πρώτο Ολυμπιακό χωριό. Τα δική του υπογραφή. Λοιπόν, τα γνωστά τα γνωρίζουμε, γίνανε επιτυχημένοι, είναι τα μετάλλια χρυσό και ασημένια. Ασημένια και μπρότσινα. Και ερχόμαστε για να μην σας τρώμε και του χρόνου στα Ολυμπιακά. Εδώ έχουμε μόνο ένα πλαίσιο, τα πλαίσια είναι 5, με σπανιότητες κάποιες από τους αγώνες του 1906. Εξηγώ στην αρχή τι ακριβώς έγινε το 1906. Ήταν η Μεσοολυμπιάδα, αλλά ήταν πολύ πετυχημένη γιατί... Σου χάρισα δεν την έχει βάλει όμως. Είναι ωραία κάρτα. Δεν είναι κατά. Ναι, φάκελο. Δεν είναι γενικά στο έκθεμα ή δεν είναι στη... Δεν είναι στο έκθεμα. Άρα δεν θα το δούμε το διαδικτύο. Δεν θα το δούμε το διαδικτύο. Κακώς. Και χτυπήσα και τον Πάκο. Εντάξει, είναι νωρίς ακόμα.
Έχει στείλει ο Βενιζέλος στο Πενάκι με τη φωτογραφία του και την ημερομηνία. Πάνω στη φωτογραφία πολύ στο Πενάκι. Το μουσείο του υπάρχουν δύο. Ένα στο μουσείο και ένα αυτό. Αυτό εδώ δεν είχαν βγει πολλά, ήταν άγκυρα, σπέσιμεν όπως είναι στα αγγλικά. Αυτά ειδικά, επειδή έστελνα σε όλες τις χώρες. Μάλιστα ήταν ατέλεια, αλλά επειδή ήταν εκτός όπως το λέμε, εκτός του αμερικανικού ταχυδρομικού δικτύου, όφιλε το τέλος της συγκεκριμένο τέλος των 15 λεπτών τότε που επειδή έρχονται με την Ευρώπη. Μια χαμόγελο και κοιτάζουμε εδώ στο Βακό. Ωραία. Πολύ ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω βρει Κύριος Μαλούχος. Έχω βρει και τι ωραίο, η Εφετζίδη. Κύριος Μαλούχος. Χωράει. Έλα, ρε, έτσι, αγγέλαμε, έλατε όλοι, έλα ρε, εγώ τι δουλειά κάνουμε τώρα, εσείς δουλειές κάνουμε. Όλοι καλοί χωράνε. Εγώ τι δουλειά έχω, έλα, είναι παρέτητα, κανείς δεν έχει δουλειά, άνεργοι είμαστε. Λοιπόν, Μαρίνα, βάλτε το κορίτσι στη μέση, θα καθίσω εγώ κάτω από το κορίτσι. δεν θέλω το κορίτσι. Μια χαρά. Όλοι καλοί χωράνε. Το κύπελο κρατάς σφαιρικά. Κοιτάζουμε εδώ, χαμόγελο όλοι. Πάμε. Μία ακόμα. Εδώ κοιτάζουμε κύριε Μάνολ. Εδώ κοιτάζουμε. Ναι, και ο κύριος. Όλοι χαμόγελο εδώ κοιτάζουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φόρος από την Ελληνίδα ταιριάζει στο Είναι δυνατόν να μας πήρε. Πού είναι η γυναίκα.